Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξω δάχτυλα όπως και γλυκιστά. Και έτσι ήρθα να κόψω το κιούλι μου, την αρπαρόριζα, που θα διακοσμήσω τα γλυκιστά μου. Είναι γλυκά που τα φτιάχνουν στο κιλάνι και τα δάχτυλα είναι έναν κυπριακό γλυκό. Είναι και τα δύο σιροπιαστά γλυκά. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή να απολαύσουμε τα δάχτυλα κυριών και τα περίφημα τσιλανιώτικα γλυκιστά, όπως μας τα έφτιαξε η Ελίζα. Φαίνονται πολλά για κάποιον, για μένα δεν είναι πολλά. Θα τα απολαύσω της υγείας σας. Μιχάλη μου, δεν τη γέμιση γύρω το ένα που έκοψες, ωραία η γέμιση, ωραία τα αρωματικά που έχουν μπει στη γέμιση, η κανέλα και το γαρίφαλο, όπως και το ανθόνερο. Όταν κρυώσουν, φίλες μου, καλά, τα βάζουμε στο ψυγείο σκεπασμένα, διατηρούνται για πολύ καιρό, μπορεί και 1 και 2 μήνες να τα έχετε στο ψυγείο χωρίς να πάθουν τίποτα. Είναι σωστά σορροπωμένα. Τούτον που το κρατεί έναν είναι ο Μιχάλης, τούτον είναι το σημαντικό, να βγαίνουν οι λωρίδες τούτες μία-μία, να μην ενώνονται, άμα είναι καλά αλευρωμένες, να κόψε τον. Είναι το σουσάμιν από πάνω, είναι η κανέλα, είναι η μαστίχα. Το σιρόπι του όσο πρέπει, δεν είναι πολύ γλυκό. Η αναλογία που έκαναμε 4 ζάχαρη και 3 νερό. Αν θέλετε μπορεί να τα αφήσετε και πιο ανοιχτό χρώμα. Κόπια σε Ελίζα. Εγώ τα απολαμβάνω, δεν έχω πρόβλημα με ζάχαρο, ευτυχώς, και έτσι μπορώ και τρώω άνετα. Το καλό δεν είναι ούτε και πολύ γλυκά, η αλήθεια να λέγεται. Φτιάξτε τα και εσείς, απολαύστε τα όσοι τουλάχιστον μπορείτε και να είστε καλά. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, δώστε και ένα like στο βίντεο, του αξίζει. Φίλες μου, τη μισή ζύμη θα την χρησιμοποιήσω για να φτιάξω δάχτυλα και την άλλη μισή θα φτιάξω τα γλυκιστά, τα τσιλανιώτικα. Για το σιρόπι, τα υλικά μας είναι 4 ποτήρια ζάχαρη, την άσπρη την κρυσταλλική, 800 γραμμάρια. Το κάθε ποτήρι είναι 200 γραμμάρια. Θέλουμε 800 γραμμάρια ζάχαρη, 3 ποτήρια νερό, 600 ml, μια κουταλιά λεμόνι, περίπου 10 ml και λίγο ανθόνερο, είναι μια κουταλιά, 10 ml. Φίλες μου, επίσης θα βάλουμε και 2 κομματάκια κανέλα. Ξυλαράκια κανέλα. Ξυλαράκια κανέλα. Επειδή το σιρόπι μας πρέπει να το κάνουμε και να κρυώσει, θα αρχίσω να το κάνω. Και θα πούμε τα υπόλοιπα υλικά μετά. Έχω βάλει τη ζάχαρη μου, θα ρίξω και το νερό μέσα. Άναψε τη φωτιά τώρα να ζεσταθεί. Πρέπει να το ετοιμάσουμε, να μας κρυώσει, για να μπορέσουμε να ρίξουμε μέσα τα δάχτυλα μας, τα γλυκιστά μας και ό,τι άλλο σορροπιαστό θέλουμε να κάνουμε. Από τώρα να αρχίσει να μετρά ο χρόνος, 7 λεπτά. 7. Θα το ανακατεύεις ή όχι, χρειάζεται. Άμα λιώσει η ζάχαρη μέσα, Μιχάλη μου, χρειάζεται. Χαμήλωσες τη φωτιά τώρα στο μέτριο. Όχι, αν δεν χαμήλωσα. Χαμηλώσεις. Ναι, να μην μας πετάσει. Έχουν περάσει τα 7 λεπτά. Θα βάλω το λεμόνι του. Πρόσθεσες τη μία κουταλιά χυμό λεμονιού. Και το ανθόνερο. Και μία κουταλιά ανθόνερο. Θα το σβήσουμε γιατί συνεχίζει. Και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Θα το απομακρύνεις που τη ζεστρεστία. Ναι. Θα αφαιρέσεις τα ξυλάκια κανέλας. Ναι, γιατί θέλω να πάρει χρώμα το σιρόπι μου, να φύγει. Και πάει έξω να κρυώσει. Και συνεχίζουμε για τη ζύμη, Μιχάλη μου. Μέσα στη λεκανίτσα μου έχω βάλει 300 γραμμάρια χωριάτικο, βλέπεις το είναι πιο κυτρινό. Είναι 2 φλιντζάνια. 2 φλιντζάνια και 300 γραμμάρια φαρίνα, είναι πιο ασπρή. Άλλα 300 γραμμάρια. Συνολικά έχω 600 γραμμάρια αλεύρι στη λεκάνη μου. Η φαρίνα μας δεν έχει διογκωτικό. Όχι, είναι η φαρίνα η 0,0. Δεν έχει διογκωτικό μέσα. Επίσης θα βάλω μία μπρέζα αλάτι. Θα το ριζάσω με μισό φλιντζάνι σπορέλαιων 125 ml. Θα το ζυμώσω με νερό χλιαρό. Δεν έχει σημασία διότι δεν έχουμε μαγιάν εδώ. Περίπου θα πάρει 1 φλιντζάνι 250 ml, ναι, και μια κουταλιά ζυβανία 10 ml. Είναι τσίπουρο, αν δεν έχετε ζυβανία μπορείτε να βάλετε ξύδι. Φίλες μου, συνεχίζουμε με τη ζύμη. Μια μπρέζα ένα λατάκι, πάει το λατάκι. Προστάτηση του αλεύρι. Να δώσει γεύση. Το σπορέλαιο.
να μείνει το σπορέλαιο. Βάλουμε το λίγο. Πάντα προτιμώ να το βάλω λίγο, να βλέπω τη συμπεριφορά του αλευρίου και μετά όλο. Τη ζυβανία. Εις υγεία σου. Εις υγεία. Πάει και η ζυβανία μας. Μια κουταλιά ζυβανία. Μια κουταλιά ζυβανία και λίγο το νεράκι. Έβαλα ένα φλιτζάνι. Και θα ζυμώσεις τώρα να γίνει μια ζύμη. Μάλλον σφιχτή. Μάλλον σφιχτή. Ναι, γιατί να ανοίξουμε φύλλο Μιχάλη μου και πρέπει να ασφιχτεί, να μην κολλά. Βάλουμε και τα δυο μας τα χέρια. Θα χρειαστούμε λίγο νεράκι. Βάλει μας ο Μιχάλης. Να θέλω ο Μιχάλης και το άλλο το νερό. Ωραία. Τώρα να έρθω από την άλλη πλευρά με το γύρο. Ήρθω. Όλο. Τώρα. Το γύρο. Ναι, ήρθω ενώ θέλουμε. Πήγαινε όλο. Ένα φλιτζάνι 250 ml νερό ελαφρά χλιαρό. Καλό ζύμωμα. Και θα την αφήσω για μια ώρα να ξεκουραστεί μέσα στο σακουλάκι μου. Είναι ζέστη σχετικό σήμερα. Θέλει σκέπασμα ή όχι? Έτσι όχι μαγιά Μιχάλη μου, τούτη είναι απλώς για να ξεκουραστεί. Ωραία. Και Πάει σε τούτη έναν τόπο να ξεκουραστεί. Επίσης για τα γλυκιστά θα θέλω να τα ραντίσω μετά που τα τηγανίζουμε Μιχάλη, τα αρωματίζουμε έξτρα. Τους βάζουμε άλλα αρώματα. Θα τους βάλω, έχω εδώ ένα φαγγελάκι μαστίχα αλεσμένη, έχω κανέλα, όσοι θέλουμε βάζουμε, εντάξει. Θέμα γούστου. Θέμα γούστου, το κιουλί μας, Αρπαρόριζα. αρθόνερο που θα τα ραντίσουμε. Έχει Σισάμι. και σουσάμι, το έχω βράσει, θα το στραγγίξω γι' αυτό. Και Πόσο σουσάμι? Έβαλα μισό φλιτζάνι, 60 γραμμάρια. Και θα τους το ρίξουμε και τούτον από πάνω. Επίσης θα χρησιμοποιήσουμε και το σπορέλαιο μας, να θέλουμε 1,5 λίτρα για να τα τηγανίσουμε. Φίλες και φίλοι μου, τη συνταγή για τα γλυκιστά την έχω πάρει από τη φίλη μου, αείμνηστη βέβαια τώρα, Αθούλα Μαυρομουστάκη, είναι τα γειτόνισσα μου. Με θεωρούσε σαν κόρη της και άμα ενδιαφέρθηκα να κάνω γλυκιστά, Με πολύ προθυμία. πολύ χαρά να είναι καλά εκεί που είναι. Με πολύ χαρά, το λέω και ειλικρινά, σηκώνεται η τρίχα μου. Με πολύ χαρά. Όχι μόνο σου έδωσε τη συνταγή, αλλά ήρθαν και τα φτιάξατε μαζί. Φίλες μου, συγκινήθηκα πάρα πολύ τώρα που αναφέρα το όνομα της. Όποτε ήθελα να τα φτιάξω, με μεγάλη ευχαρίστηση και η ίδια ήθελε να έρθει μαζί μου να τα φτιάξουμε και να μου πει όλα τα μυστικά. Ήταν μια γυναίκα πάρα πολλά καλή, νοικοκυρά, καθαρή. Από το Κιλάνι. Από το Κιλάνι, το σπίτι της, Μιχάλη, μέσα έξω ήταν πεντακάθαρο. Ό,τι έκαμνε ήταν εξαιρετικά, αιωνία της η μνήμη. Είναι έτοιμη ζύμη? Ναι. Έχει ξεκουραστεί. Έχει ξεκουραστεί και όπως έχω πει, τη μισή ζύμη θα την κόψω να την χρησιμοποιήσω για να κάνω τα δάχτυλα και την άλλη μισή Μιχάλη για να κάνω τα Τσιλανιώτικα γλυκιστά. Θα το μοιράσουμε. Επίσης, το σιρόπι που έχω κάνει θα το χρησιμοποιήσω για να ρίξω μέσα και τα γλυκιστά μου και τα δάχτυλα μου. Μάλιστα. Άρα και τα γλυκιστά και τα δάκτυλα θα περάσουν από το σιρόπι αυτό. Που έχω φτιάξει. Συνεχίζουμε φίλοι και φίλες με τα κιλανιώτικα γλυκιστά. Με την υπόλοιπη ζύμη θα φτιάξουμε κιλανιώτικα γλυκιστά. Θέλω αλεύρωμα καλό. Άρα ανοίγεις φύλλα, τα αλευρώνεις, τα περνάς και από τη μηχανή. Το έχεις λεπτύνει από ό,τι βλέπω. Αρχίζουμε και πάμε. Από το χοντρό προς το λεπτό. Ναι, όχι στο τελευταίο. Θα σταματήσουμε στο πρώτο τελευταίο. Στο πρώτο τελευταίο. Άρα μιλάμε για πολύ λεπτό φύλλο. Ναι, τούτα γίνονται πιο λεπτά από τα δάχτυλα. Και πρέπει να είναι πολλά καλά αλευρωμένο. Έχουμε πολύ δυνατόν αέρα. Μιχάλη, ανοίγω φύλλο. Ναι, Να το κόψω κομματάκια. Έτσι. περίπου 15 εκατοστά μάκρος. Ναι, όσο θέλουμε βέβαια. Αλευρωμένα πολλά καλά. Να περάσουν από την Μιχάλη. Να τα χωρί να περάσουν από την άλλη πλευρά, Μιχάλη. Να πάμε από εκεί που κάνουμε στα υδατέλειες. Αλευρώνω το έτσι λίγο. Αλευρώνεις και τη μηχανή. Να το φέρω από εδώ, χωρί τα υδατέλειες. Έλα να δεις. Μόλις εκεί, να το πιάσω, να το ενώσω. Στην άκρη. Να μπορούσα να τα πιάσω.
να έρθουν πολλά. Θα τους δώσουμε ένα γύρο έτσι και θα τα κλείσουμε εδώ. Ένα σφύο, εδώ Μιχάλη, έτσι Μιχάλη, κάνουμε τα έτσι, γυρίζουμε τα. Να τα. Κλείουμε τα δαμέ. Πολλά στα δαμέ. Πολλά στα δαμέ, κλείουμε τα δαμέ. Πρέπει να έτσι φουσκωτούθια. Πρώτα λοιπόν ανοίγουμε λεπτό φύλλο. Τα μεταφέρουμε ποδά από οι ταλιατέλες. Είναι ωραία να έχει αρκετά κορδονάκια. Χρειάζονται και κανένας βοηθός. Η Ελίζα προσπαθεί μόνη της. Κάνουμε τα, τεινάζουμε τα έτσι και κλείουμε τα δαμέ. Να τα. Και κόφκουμε το Και μου περισσεύει. και κομπέρισε. Βλέπεις το. Πάμε για το επόμενο. Έτσι γίνονται λοιπόν τα τσιλανιώτικα γλυκιστά. Σενώνεις τα εδώ, πλάι Μιχάλη. Μεγάλο το δεν τα ωραίο μεγάλο. Ναι. Κόφκουμε τα. Πάμε. Ωραία. Αρκετά μεγάλο το όμως. Αυτά λοιπόν είναι τα τσιλανιώτικα γλυκιστά. Κάμαμε ταυτόχρονα και δάχτυλα και γλυκιστά τσιλανιώτικα με την ίδια ζύμη και τώρα θα τηγανίσεις τα τσιλανιώτικα γλυκιστά. Περιμένεις να βράσεις το λάδι τώρα. Ναι. Βάλες αρκετό λάδι από ό,τι Ναι, βλέπω. έβαλα 1,5 λίτρο. Έχεις και το κρύο σιρόπι έτοιμο. Άρα μόλις τηγανίζονται θα περνάνε από το κρύο σιρόπι και θα καταλήγουν στο Σουρωτήρι μας. σουρωτήρι. Ναι. Και μετά Στην πιατέλα. εκεί που πάνω είναι έτοιμο. Ρίχνεις ένα μικρό ζυμαράκι και αν βγει γρήγορα πάνω το λάδι έχει ζεσταθεί. Έχουμε άλλη κουταλούα Μιχάλη για το λάδι και Ναι. άλλη κουτάλα τρυπητή για το σιρόπι. Πρέπει να μπουν όλα διαρρυθμιμένα σωστά. Εδώ είναι το σιρόπι μας, κρύο, πρέπει να έχουμε άλλη κουτάλα. Και εδώ είναι το σουρωτήρι μου και εδώ είναι η πιατέλα μας που θα τα βάλουμε μέσα, στραγγισμένα. Ωραία. Είναι έτοιμο. Η φωτιά μας όχι και πάρα πολλά δυνατή. Κάνουμε τα έτσι Μιχάλη, από εδώ και βάζουμε τα μέσα. Πόσα θα βάλεις Να περίπου? βάλω 3. Προς το παρόν είναι και τα πρώτα και προτιμώ να βάλω 3. Και σηκώσαν τα πάνω. Πρέπει να έχει λάδι Μιχάλη, να μην κάτσουν που κάτω. Μάλιστα. Πρέπει να έχει αρκετό λάδι Ίδιο. για να επιπλέουν. Βέβαια. Γυρίζεις τα. Γυρίζεις τα ναι, με τα πυρούνια σου. Θα δούμε το κοτσινίζι μας τα πολλά χαμηλώνουμε το Μιχάλη. Μάλιστα. Με τη φωτιά πρέπει να παίξει. Να πάρουν ένα ωραίο ξαφτό χρώμα Μιχάλη. Είδες τα, άμα έχει πολλά κορδονάκια, έρχονται όμορφα, φουσκωτά. Μπορεί να μπούσουν και τα άλλα τους, τα αρωματικά. Ωραία, νομίζω πήρα χρώμα. Πήρα χρώμα Μιχάλη, πάση, στραγγίζουμε τα. Τι είναι λίγο πίσω Μιχάλη μου. Στραγγίζουμε τα. Εν τούτον που λάλλουν τσιλανιώτισσες. Θέλει 3 Θέλει 3. για να κάνουν τα τσιλανιώτικα. Ακριβώς, μια λίζα. Να δείξετε την κατανόηση σας φίλες μου. Έτσι αφήνουμε τα πολλά, εδώ μόλις να τραβήξουσι. Και πρέπει να βγουν. Πιάνουμε, ναι Μιχάλη μου, πρέπει να βγουν. Να κοντά, να δουλεύκουσι, πάει. Και να έρθει εδώ. Το κιλανιώτικο, το περίφημα κιλανιώτικα. Το σιρόπι μου να τρέξει, να το ξαναγύρουμε πίσω Μιχάλη. Ωραία, πάμε τα Κρατούμε επόμενα. τα φίλες μου έτσι και μπαίνουν μέσα. Να βάλεις 4 τώρα. Να βάλω 4-5 τώρα. Ήταν τα πρώτα κοινά. Βάλε 5 άντε για να Για να τελειώσουν. μείνουν και τούτα. Όταν είναι Καλό το σιρόπι. ναι, δεμένο καλά, φτιάχνουν και για λίστα ωραία. Σουσάμι πότε θα τους βάλεις? Μετά, τώρα να τελειώσουμε από την φάση να με. Χαμηλώνουμε εδώ γιατί Ναι. στάθηκε πολλά και τούτα είναι τα πιο μικρούθια που έχουμε. Εν τω μεταξύ στο πι και φι βγαίνουν, θα είσαστε από πάνω, δεν θα φύγετε από πάνω τους. Όταν ζεσταθεί το λάδι ψήνονται πολύ γρήγορα. Γρήγορα. 1-2 Ακριβώς- λεπτά. Ακριβώς διότι δεν έχουν τίποτε Μιχάλη μου, είναι μόνο Λεπτό ζυμάρι. λεπτό ζυμάρι, λεπτά κορμονάκια. Μπορείτε να τα κάνετε ό,τι μέγεθος τα θέλετε. Καλό το χρώμα τους. Καλό είναι καλό. Δεν θέλουν παραπάνω τηγανίσμα. Τι είναι, Εξαιρετικά, άρχισες και φίλε. τρώεις? Είναι εξαιρετικά φίλες μου. Ειλικρινά δοκιμάστε τα, κάνετε τα.
Ή βρείτε τις φίλες σας, ή βρείτε το σύζυγο σας, κάποιον. Στραγγίζουμε τα πιτολαδί, φίλες μου. Σβήσε τη φωτιά. Να την σβήσω. Κάναμε ωραία σιρόπι, Μιχάλη. Πολλά ωραίο το σιρόπι μας. Η αναλογία του είναι πολλά γλυκιά, επειδή έφαγε κανέναν έτσι ποτούτα, μπαίνει πιθανό. Κάνει εντάξει μετά. Παναγία μου, φίλες, με πολλά ωραία, ειλικρινά. Πιθανό. Τώρα από να μπουν και τα αρωματικά του να δείτε τι πράγματα θα γίνει. Φίλες μου, θα τους βάλω για άρωμα. Έτσι ωραία. Μπαίνει, μαστίχα, κανέλα. Μάλιστα. Φέρουμε και το σουσάμι. Και το σουσάμι. Σουσάμι και αθόνερο και... Ναι, ένα λεπτούι. Αμάνα μου. Θα απογειωθούν με τα αρώματα. Με το σουσάμι. Προσθέτεις λοιπόν και λίγο σουσάμι από πάνω. Τα ψεκάζομαι με ανθόνερο. Μα ήταν μαστόρισες και νοικοκυράες πολλά και λαϊνιώρισες με καλή μου. Ήταν ξακουστές για τις νοικοκυροσύνες τους. Και το κιούλι μας. Είναι παρόριζα. Να το πιάτο μας, φίλες μου. Μαστίχα να δω. Ακόμα λίγη μαστίχα. Αγία μου. Μιχάλη μου να τα. Πράγματι. Για τι πράγμα. Τσιλανιώτικα γλυκιστά και δάχτυλα κυριών. Πράγματι εξαιρετικά, φίλοι και φίλες. Φτιάξτε τα, απολαύστε τα. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους σας. Πράγματι, Μιχάλη, είναι απίθανα.